Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα θέλω να σας δείξω ναι, λοιπόν, ας το πιάσουμε από την αρχή. Καταρχήν, άμα σας αρέσει το βίντεο μου, στο τέλος πατήστε ένα like, πατήστε μια εγγραφή και πάμε να σας πω τώρα τι είναι η ιστορία για αυτό το βίντεο που θα κάνω. Σε ένα πολύ παλιότερο βιντεάκι που είχα ανεβάσει, μια επέκταση με τα gel από το Full Beauty, μου έγραψε μια κοπέλα, ένα άτομο τέλος πάντων, αν μπορώ να κάνω επέκταση μάλλον από ό,τι κατάλαβα με τα Dual Foams εννοούσε, γιατί ήταν στα αγγλικά, δεν πολύ κατάλαβα και εγώ κανονικά τι θέλει, αλλά νομίζω ότι εννοούσε με αυτά εδώ. Και αποφάσισα να κάνουμε ένα βίντεο για να δοκιμάσουμε αν μπορούμε αυτό το gel εδώ να το χρησιμοποιήσουμε και να κάνουμε επέκταση με Dual Form. Έχω εδώ ένα tip, είπα να το χρησιμοποιήσω tip και όχι στον ήχη μου. Έχουμε αυτό το tip τώρα, το έχω μπαφάρει από πάνω πάρα πολύ καλά. Δεν έχω βάλει τίποτα άλλο, απλά θέλω μόνο να δω αν να το τεστάρουμε μαζί τέλος πάντων, γιατί η απορία της μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρουσα. Καταρχήν κολλάνε τα πάντα με αυτό το πράγμα στα χέρια μου. Θα πάρω μια μικρή ποσότητα. Εν τω μεταξύ αυτό που έχω εγώ τώρα, το συγκεκριμένο από τη Full Beauty, ο αριθμός 04, Nude Pink λέγεται. Και προτού συνεχίσω να δούμε ναι, όχι από αυτή τη μεριά. Να δούμε. Εδώ. Θα βάλω πρώτα, επειδή είναι gel, δεν είναι ακριλικό, acrygel, polygel. Θα στρώσω πρώτα έτσι μία πολύ λεπτή στρώση, για να μπορέσω σε λίγο να βάλω επάνω το υλικό μου και να γλιστρήσει επάνω, γιατί τώρα θα πάρω πιο πολύ υλικό. Εν τω μεταξύ αυτό εδώ πέρα, παιδιά, είναι στα 15 ml, 15 γραμμάρια υλικό μέσα. Και το τοποθετούμε μέσα, εδώ, συγγνώμη. Μισό να τα πάρω όλα από μπροστά μου για να μπορέσω να εστιάσω εκεί που θέλω. Γιατί τώρα μου φαίνεται δείχνουν τα πάντα εκτός από αυτό που θέλω εγώ να δείξω. Λοιπόν, βάζουμε δεξιά αριστερά, είναι gel, είναι παχύρευστο, δεν είναι τόσο λεπτόρευστο, πώς να το πω. Γι' αυτό ίσως πιστεύω να μπορέσει να γίνει επέκταση με Dual Foam. Λοιπόν, όπως βλέπετε κατεβαίνω πολύ προσεκτικά, σιγά σιγά, και θα το βάλω επάνω τώρα στο νυχάκι μου. Πάμε να το βάλουμε πάνω και θα πάω να το βάλω κάτω από τη λάμπα. Εδώ βλέπετε, εδώ να δείτε κι εσείς, το πατάω λίγο μέσα. Πάω να το βάλω κάτω από τη λάμπα και έρχομαι να επανέρχομαι. Επιστρέφω, έχω τελειώσει, το έχω βάλει κάτω από τη λάμπα, 60 δεύτερα, αφαιρώ το υλικό μου, ισιώσω αυτό, λίγο να το καθαρίσω από πάνω, να φύγει κολώδι. Και από ό,τι βλέπετε έχει γίνει μια επέκταση, λιμάρισμα θέλει εννοείται από μπροστά. Η επέκταση έχει γίνει και
πολύ καλή. Οπότε το gel και επέκταση γίνεται. Μπορείς να το κάνεις. Και ταιριάζει και πάρα πολύ όμορφα τα χρώματα που διαλέξαμε, έτσι. Δεν συμφωνείτε? Λοιπόν, πάμε να καθαρίσουμε λίγο εδώ πέρα την κατάσταση και να περάσουμε λίγο, να καθαρίσω το πινέλο μου. Το πινέλο βασικά το καθαρίζουμε, λένε, με βάση ή με top. Τώρα δεν ξέρω αν θα καταφέρω να το καθαρίσω με αυτό χωρίς να λερώσω τραπέζια και ιστορίες. Όχι, δεν ήταν η καλύτερη ιδέα να το καθαρίσω εδώ πάνω. Τέλος πάντων, δεν πειράζει, παιδιά. Θα το κάνουμε σε λίγο. Θα βάλω και λίγο top coat. Θα χρησιμοποιήσω αυτό από την φίρμα Glue. Δεν το έχω λιμάρει, δεν το έχω κάνει τίποτα. Δεν θέλω να το κάνω και τίποτα. Εδώ. Θα πάω να το βάλω 30 λεπτά. 30 λεπτά. Το βάλω και ένα χρόνο. 30 δεύτερα με 1 λεπτό κάτω από την λάμπα μου. Και επανέρχομαι. Εδώ είμαι πάλι. Έχουμε τελειώσει και με το top, παιδιά. Οπότε είναι εξαιρετικό. Εξαιρετικό. Τώρα πόσο κρατάει πάνω σε νύχι δεν ξέρω. Δεν θυμάμαι βασικά να σας πω και όταν το χρησιμοποίησα ποια ήταν η αντοχή του. Αλλά όπως έχουμε πει, πολλά παίζουν ρόλο. Όπως και για το αν θα χρησιμοποιήσει κάποιος πάνω στα δικά του τα νύχια υλικά από το AliExpress. Εννοείται κάποια αλλεργία μπορεί να μας συμβεί και με επαγγελματικά προϊόντα. Τι να σας πω, αυτά από μένα. Κάναμε τη δοκιμή μας, αυτό που θέλαμε να κάνουμε. Ό,τι απορίες έχετε μπορείτε να μου γράψετε, ό,τι ιδέες έχετε. Και όπως έγινε τώρα με αυτή η κοπελίτσα που είχε αυτή την απορία και μπόρεσα και το γύρισα τσακ τσακ ένα βιντεάκι, να μπορέσουμε να δοκιμάσουμε κάποια πράγματα, να μου δώσετε και εσείς ιδέες. Αυτά από μένα. Αν σας άρεσε το βίντεο πατήστε εγγραφή, πατήστε like. Άμα θέλετε πατήστε και την καμπάνα όταν θα ανεβάζω βίντεο να ενημερώνεστε ότι ξέρεις τι, η Γιώτα θυμήθηκε να ανεβάσει ένα βίντεο. Και αυτά, τα λέμε, γεια σας.